Γελάω. Δεν βλέπετε που γελάω. Και με τον κωδικό μου mail θα τα βρεις ακόμα πιο οικονομικά. Για να στα πω λίγο αναλυτικά, για να καταλάβεις γιατί εταιρείες μιλάμε. Έχεις μείον 35% έκπτωση στα Secrets Aroma, μείον 25% έκπτωση στη Serie που ξέρω πόσο λατρεύεις, αλλά και στη super οικονομική Technique. Θέλω να σου πω ότι η Serie τώρα με τις δικές εκπτώσεις δίνει 20%, ενώ εδώ δίνουμε μείον 25% έκπτωση. Έχεις μείον 20% έκπτωση σε B-Factor, Aurora και W7 και μείον 10% έκπτωση στην αγαπημένη μου Fluff. Η αντικαταβολή προϊόντων είναι δωρεάν, τα μεταφορικά για αγορές άνω των 50 ευρώ είναι επίσης δωρεάν και έχεις δώρο αν πάρεις πράγματα και κάνεις αγορές άνω των 50 ευρώ. Τι άλλο να κάνουμε, σπαθιά να καταπιούμε, κάνε τις αγορές σου, να τις χαρείς και στηρίζεις ένα ελληνικό κατάστημα από μία φίλη και συνοδοιπόρο στο beauty πολύ καιρό και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Επομένως, καλές αγορές και να μου στείλεις τι έχεις πάρει. Λοιπόν, empties προϊόντα, τι είναι τα empties? Είναι προϊόντα που έχω τελειώσει και σου λέω τη full on ειλικρινή μου άποψη. Θα ξεκινήσουμε από μακιγιάζ, θα πάμε στην περιποίηση προσώπου, περιποίηση σώματος, μαλλιά και αρώματα. Η καθιερωμένη αυτιστική σειρά μου κοινό. Λοιπόν, ξεκινάω από μακιγιάζ. Τελείωσα τη Can't Stop, Won't Stop. Τώρα νομίζω έχει τετράγωνη συσκευασία. Την έχω λιώσει, έχει μείνει λίγο στα περίχωρα, αλλά κάπως δεν βολεύει και να την παίρνω από εδώ. Επομένως την χαιρετάω. Έχω τη medium olive, αρκετά σκούρα απόχρωση, αλλά με βοηθούσε πάρα πολύ στο να τη βάζω σαν μια σκιά που σετάρω το καπάκι μου. Είναι καταπληκτική η πούδρα αυτή και μοιάζει πάρα πολύ με την, και θα μπορούσα να την πω, dupe της MAC, της κλασικής της Studio Fix πούδρας. Πάρα πολύ ωραία, opaque, με τα λιπαρά κορίτσια της λατρέψουν, έχουν και πάρα πολλές αποχρώσεις. Γενικά εγώ είμαι ένα κορίτσι της πούδρας, μεγάλωσα με πούδρα. Μ' αρέσει η πούδρα και πολλές φορές στο καθημερινό μου μακιγιάζ μπορεί να μην βάλω foundation, απλά να περάσω μια πούδρα για ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα. Μη με χλεβάζεις, μη με πεις μεγάλη ηλικία είμαι. Τελείωσα ένα ακόμα concealer από τα αγαπημένα μου concealer από AA Wings of Colors. Είναι αυτό, έχω την απόχρωση 102 σαν και τα βρίσκει στο MP Pharma. Νομίζω ότι μέσα στην καρδιά μου κοντεροχτυπιέται με το Serie Up, γιατί έχουν παρεμφερή σύσταση, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι καλυπτικό. Το κακό είναι ότι δεν έχει πάρα πολλές αποχρώσεις, αλλά κάπως εγώ τα έχω βρει πολύ καλά με αυτές που ταιριάζουν στα δικά μου μάτια. Το έχω λιώσει και για να καταλάβεις πόσο το έχω λιώσει, έχω βγάλει το stopper για να μπορώ να πάρω όσο περισσότερο προϊόν. Πλέον παιδιά δεν βγάζει κάτι, δεν βγάζει δυστυχώς, το λατρεύω. MP Pharma εγγύης. Επίσης ένα συγκλονιστικό primer από AA Wings of Colors είναι το Hydro Baza, I don't know her, με SPF 30. Μυρίζει pure αντιλιακό, είναι ένα super ενυδατικό primer που δεν βαραίνει και δεν βγάζει λιπαρότητα. Συνήθως ό,τι είναι ενυδατικό με SPF εμένα φωνάζει λιπαρότητα από μακριά. Αυτό καθόλου το λατρεύω. Το βρίσκεις σε συνεχείς εκπτώσεις στο MP Pharma και πες μου αν θες να ζητήσουμε και κάτι άλλο από το MP Pharma. Γιατί την προηγούμενη φορά που σου έδειξα είχαμε ήδη ενεργές εκπτώσεις, επομένως δεν μπορούσα να σου δώσω και έξτρα κωδικό. Τελείωσε ένα από τα top κραγιόν που έχω στη συλλογή μου, είναι η δεύτερη συσκευασία που τελειώνω, επομένως καταλαβαίνεις πόσο πολύ το αγαπώ. Είναι το Ever Liquid Lipstick το 15, δεν ξέρω γιατί το κοίταξα, το ξέρω απ' έξω. Βλέπεις πως το έχω φάει, δεν έχει μείνει τίποτα και για να τελειώνεις κραγιόν ενώ έχεις 1 τρισεκατομμύριο καλλιτικά, καταλαβαίνεις πόσο ωραίο είναι. Είναι το τέλειο χρώμα που πάει πάνω από τα σκούρα περιγράμματα, είναι αυτό εδώ. Είναι στη ροζ μορφή, δηλαδή είναι με ροζ υποτόνους, αλλά επειδή έχει κάτι ψυχρό μέσα, το κάνει να ταιριάζει και να φτιάχνει τα τέλεια ombre, έτσι juicy χείλη. Το λατρεύω, είναι από τις καλύτερες συστάσεις liquid κραγιόν, τα κραγιόν της We Makeup. Τα βρίσκεις στο ιταλικό site χωρίς να περνάνε τα τελωνία ούτε τίποτα, γιατί Ευρώπη γάρ, και τα βρίσκεις στο site της Gio Drevel. Έχει ανέβει σκληρή αλήθεια σε podcast για την Πάολα Ρεβενιώτη και θέλω απλά να σταματήσω, γυρίζω βίντεο και να πάω να το ακούσω. Αλλά όχι, θα είμαι επαγγελματίας και θα συνεχίσω. Τελείωσα αυτό εδώ, το οποίο είναι BB κρέμα τύπου. Είναι η Hydro Hero 24 Hours Hydrating Tinted Cream με SPF 15 από την Essence. Λοιπόν παιδιά, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν, δεν ξέρω κυκλοφορία ακόμη γιατί η Essence παθαίνει τύπου τσότσο και τα αποσύρει και βγάζει παρεμφερή. Αυτό που δεν μου άρεσε μόνο, εγώ έχω την απόχρωση 10 Soft Nude,
Αυτό που μόνο δεν μου άρεσε είναι, καλά, εννοείται ότι δεν έχει πολλές αποχρώσεις, αλλά ότι οξυδώνεται και κάπως σκουραίνει. Μου βγάζε λιπαρότητα, δεν θα πω ψέματα, αλλά ήταν πάρα πολύ ελαφρύ και νομίζω για καθημερινό μακιγιάζ, για πιο μικρές ηλικίες που κάτι θέλουν έτσι σαν ψιλοκάλυψη, είναι τέλειο. Σούπερ οικονομικό, απλά οξυδωνόταν. Νιώθω πιο σκούρα. Υπάρχουν τα ελληνικά μου, Χριστέ μου. Τελείωσε ένα δείγμα από τη Lancome και τη Messier Big. Τη μάσκαρα, την είχα ξαναδοκιμάσει στο παρελθόν, μου αρέσει πάρα πολύ. Νιώθω ότι κάνει λίγο spidery, ειδικά στις ρίζες, στις βλεφαρίδες, αλλά έχει πάρα πολύ ωραίο διαχωρισμό. Δεν θυμάμαι τι είχα πάρει και το είχα δώρο αυτό, αλλά πάρα πολύ ωραία αυτά τα travel για να δοκιμάζεις. Δεν θα την έπαιρνα σε full size να σου πω, κυρίως γιατί κάπως με τις high end μασκάρα δεν είμαι πολύ. Βέβαια θα σου δείξω μία τώρα στη συνέχεια. Ναι, ωραίο το αποτέλεσμα, αλλά μπορείς να το βρεις και σε πιο οικονομικές μάσκαρα. Άλλη μια μάσκαρα που τέλειωσα είναι η False Lash Lift μασκάρα από την Maybelline. Έχει ένα τέτοιο κάπως καμπυλωτό βουρτσάκι. Δεν μου άρεσε καθόλου, νομίζω ότι η Εύα Μάρδελ την έχει πάει σε καλύτερη χρονιά. Σε μένα δεν μου άρεσε γιατί νιώθω ότι έχει ένα πολύ φυσικό αποτέλεσμα και είναι ωραίο άμα έχεις βλεφαρίδες. Εγώ που έχω 12 βλεφαρίδες σύνολο, 6 και 6 το κάθε μάτι, δεν κάνει κάτι και ειδικά έχω πιο έντονα στο κέντρο βλεφαρίδες, είναι οι πιο μακριές μου, δηλαδή άμα είναι η μοίρα σου κατεμένη είναι από πολλαπλές πλευρές και στις άκρες είναι σαν να μην πιάνει καθόλου, οπότε είναι σαν να έχω 3 βλεφαρίδες μπροστά και στις άκρες κάπως απλά τις χρωμάτιζε, επομένως δεν μου άρεσε. Η Maybelline έχει σίγουρα πολύ καλύτερη μάσκαρα από αυτή. Και τέλος, άλλη μια μάσκαρα, Huda Beauty. Αυτή την είχα πάρει σε ένα kit, το οποίο ήταν αυτό και το eyeliner μαζί με το μολύβι, πάλι διπλό ματιών, και το είχα πάρει βάσει της θεωρίας της Εύας Μάρδαλη. Και βάσει της θεωρίας Εύα Μάρδαλη, αυτά τα kit εορταστικά που έχουν τα Sephora τα Χριστούγεννα κλπ. Πρέπει να τα παίρνεις μετά, βέβαια, ό,τι είχε απομείνει, γιατί μετά τα βάζουν σε super έκπτωση και είχε πάρα πολύ δίκιο, έτσι τα είχα πάρει, αλλιώς είχα μην έπαιρνα 30 ευρώ μάσκαρα. Έχει δύο πλευρές, η μία πλευρά είναι για το νόγκο και η άλλη είναι για να δώσει μήκος. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ σαν μάσκαρα, αλλά και οι δύο πλευρές, βέβαια αυτή που δίνει το volume κάνει πολύ spider τις βλεφαρίδες. Εμένα κάπως μου αρέσει το spider, δεν θα σου πω, γιατί νιώθω ότι αρχίζουν και παίρνουν υπόσταση οι βλεφαρίδες μου, γιατί είναι πολύ αχνές, ξανθές, δεν είναι κάπου να βασιστείς αυτές. Ωστόσο, κάτι συνέβη με τη μεριά του όγκου και με πήραζε στα μάτια μετά περίπου από, πόσο να πω, 10 χρήσεις. Χάλασε, δεν ξέρω τι συνέβη, με πήραζε, δάκρυζα ή με πήραζε του στυλ ότι έχω κάτι μέσα στο μάτι και δεν μπορώ να το βγάλω. Και μου συνέβη περίπου 3 φορές για να καταλάβω ότι φταίει η μάσκαρα. Την πρώτη φορά είπα κάτι έχει μπει στο μάτι μου, κάτι τέτοιο. Τη δεύτερη επίσης λέω κάτι τριχάκι θα είναι. Μετά την τρίτη είπα α, μωρέ λες. Έκανα τη σύνδεση στον εγκέφαλό μου και μου συνέβη αυτό. Θεωρώ ότι κάτι προβληματικό έχει αυτή η μάσκαρα. Μήπως εν τέλει θεωρεί της Εύας Μάρδαλη πιάνει, αλλά κάπως θα γίνονται ελαττωματικά τα προϊόντα, δεν ξέρω τι να πω. Κρίμα, αλλά πολύ ωραία μπομπάτη, όπως η Huda άλλωστε μας έχει συνηθίσει στα μπομπαριστά αποτελέσματά της σε όλα τα προϊόντα. Πάμε και προχωράω σε προϊόντα προσώπου. Τώρα εδώ δες και κλάψε. Αυτό εδώ είναι ένα μισελέρ που μου είχαν βάλει δώρο από μια παραγγελία μου από τη MAC και έχει μέσα 6, όχι αυτό είναι 6 μήνες διάρκειας, έχει μέσα 5 ml. Ρε άνθρωποι, δηλαδή η παραγγελία της MAC δεν θα είναι τίποτα λιγότερο από 30, 40, 50 ευρώ. Βάλτε ένα travel size 30 ml. Τι είναι αυτό το πράγμα? 2 φορές το έβαλα, ίσα ξεβάφισα ένα μάτι, αλλά είναι ρε παιδιά πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο, είναι ακριβό, είναι 40 ευρώ νομίζω. Εγώ στο site περίμενα θα έχει κάνει 20 ευρώ και με τις εκτόσεις κάπου θα βγει 10 κάτι. Αλλά αυτό είναι 40 ευρώ. Όχι. Αλλά είναι πολύ ωραίο ποιοτικά, δεν πειράζει τα μάτια, βγάζει τα πάντα, αφήνει πάρα πολύ νυδατωμένο το δέρμα και έχει μια συγκλονιστική μυρωδιά που μου άρεσε πάρα πολύ. Αχ ναι, κάτι σαν να βάζει κάτι πολύ καλό και ακριβώς στο πρόσωπό σου, δεν μπορώ να το εξηγήσω, αλλά συγκεντρωθείτε. Γι' αυτό, επειδή τα μισελέρ είναι αναγκαία στη ζωή μας, θα παίρνεις έξυπνα μισελέρ και πολύ ωραία, όπως τη Caristia Cosmetics. Είναι το δεύτερο, το τρίτο που τελειώνω. Αυτό το είχα πάρει εγώ κιόλας από τον προηγούμενο κωδικό που είχα. Είναι το μισελέρ με βαμβάκι
και ιαλουρονικό, δεν χρειάζεται καν να διαβάσω την ετικέτα. Πραγματικά το λατρεύω, είναι πολύ ευγενικό προς το πρόσωπο, είναι τέλειο και σαν τονωτική λοσιόν, βγάζει τα πάντα. Στο μακιγιάζ το επαγγελματικό που έβαλα, καθάρισα πρώτα το πρόσωπο με αυτό. Και η κοπέλα που την έβαψα μου είπε τι ωραία υφή, τι ωραίο τέτοιο και θέλω να τα παραγγείλω. Οπότε καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ ωραίο και για Kit είναι ό,τι καλύτερο. Και αφαιρεί τα πάντα από σκιές, Juvia's, το έχω κάνει αυτό σε βίντεο, τις πιο σκληρές σκιές εκεί έξω τις αφαιρεί με ένα χράου. Τι άλλο να κάνεις, παθιά να καταπιεί το έρμα. Ένα μισελέρ που πάντα θα έχω, πάντα θα τελειώνω, είναι το διφασικό, αυτό που είναι με κίτρινο και το διάφανο μέσα. Είναι το καλύτερο μισελέρ για μένα, δεν πάνε να σε λιπαρή, δεν πάνε να στάσεις από λιπαρότητα, πραγματικά δεν σου αφήνει λιπαρότητα στο δέρμα, είναι καταπληκτικό, είναι πολύ ευγενικό επίσης στο δέρμα και αφαιρεί τα πάντα. Δεν χρειάζεται καν να προσπαθήσεις, τα αφαιρεί από μόνο του. Τελείωσα 2 μεγαθύρια από την Elbiotica. Η Elbiotica είναι μια πολωνική εταιρεία την οποία βρίσκει στο MP Pharma. Παιδιά, έχει συγκλονιστικά προϊόντα και έχει προϊόντα που βρίσκονται σε κέντρα αισθητικής. Επομένως, καταλαβαίνεις ότι είναι φτιαγμένα για πάνω από τη μέση χρήση που κάνει ο καταναλωτής του καθημερινού skincare. Αυτά είναι από την οξυγονοθεραπεία. Έχω κάνει αναλυτικό βίντεο σε σχέση με αυτή τη θεραπεία. Αυτό είναι το serum νύχτας και η κρέμα νύχτας. Αυτά τα δύο μαζί έκαναν το δέρμα μου πραγματικά το διάστημα που πήγαινα στη σχολή και το δέρμα μου ήταν στα χειρότερά του, καθώς βαφόμουν, ξεβαφόμουν 100 φορές τη μέρα, ξέρεις, πινέλα, άλλο, να. Το δέρμα μου ήταν, ξέρεις, αρκετά κάπως όχι στα καλά του. Αυτή η θεραπεία, παιδιά, με έσωσε στο να επανέλθει στην κατάσταση που ξέρω το δέρμα μου. Πάρα πολύ ωραίο, καθόλου βαρύ. Είναι τα ενεργά συστατικά που έχει είναι τόσο ευαίσθητα που και η διάρκεια της θεραπείας αυτής είναι μόνο 3 μήνες. Λήγουν μετά και το βλέπεις. Εμένα μου είχαν μείνει ελάχιστα και στα 2 και το έβλεπες στη σύστασή του ότι έχει αλλοιωθεί. Επομένως καταλαβαίνεις πόσο καθαρό προϊόν είναι. Το προτείνω με κλειστά μάτια, ειδικά το serum, η κρέμα ματιών που δεν την έχω τώρα, την έχω τελειώσει, την έχω δείξει, και η κρέμα ανοιχτός είναι ό,τι καλύτερο. Άκουσέ με και θα το με θυμηθείς. Έχω τελειώσει εδώ και καιρό την κρέμα από Numi. Η εταιρεία Numi είναι ισπανική. Bye bye κρέμα. Μου πέσε κάτω. Και την βρίσκει στο Yellow Care. Ξέρεις πόσο αγαπώ το Yellow Care, από τις πρώτες μου συνεργασίες, έτσι, και το έχω αρκετά συναισθηματικά μέσα μου. Είναι φοβερή. Εγώ τη θεωρώ και επαγγελματικής χρήσης κρέμα, γιατί είναι πολύ λεπτόρευστη και απορροφάται άμεσα. Είναι πολύ ευγενική για την περιοχή κάτω από τα μάτια, δεν βαραίνει, ούτε χρειάζεται να τρίβεις ώρα για να απορροφηθεί. Ό,τι καλύτερο. Τελείωσα μια κρέμα της εταιρείας Caudalie, η οποία είναι κρέμα ανοιχτός με γλυκολικό. Είναι μια κρέμα η οποία σου διορθώνει τις δυσχρωμίες και σε ενυδατώνει κατά τη διάρκεια της νύχτας. Caudalie, εγγύηση, εταιρεία έτσι πολύ γνωστή. Αλλά μου έπεφτε πάρα πολύ βαριά η κρέμα αυτή. Ένιωθω ότι ίσως είναι για κάποια πιο όριμη στην ψυχή και στο σώμα επιδερμίδα. Και ένιωθα κάπως ότι την επόμενη ξυπνούσα με φούλων λιπαρότητα, αλλά το ένιωθα και με το που ξάπλωνα αυτό, το οποίο το συναίσθημα το συχαίνομαι. Δηλαδή, ενώ είναι το καθαρό το πρόσωπό μου να νιώθω ότι έχω βάλει κάτι τόσο πολύ βαρύ, δεν το μπορώ. Επομένως, είναι όχι. Συγγνώμη, Caudalie. Αν θα είχαμε ποτέ συνεργασία, μάλλον την έκοψα τώρα, αλλά τι να πω, δεν μπορώ να πω ψέματα στις φίλες μου. Νομίζω ότι από τα 5 πράγματα αυτού του βίντεο που θα σου πω να πάρεις με κλειστά τα μάτια με το που τελειώσει το βίντεο, ή ενώ το βλέπεις θα τα ανοίξει δίπλα καρτέλα, είναι τα toning pads από τη My 7 Days. Παιδιά, εγώ έχω αυτά τα οποία είναι τα cooling, είναι τα pore minimizing, είναι για τα λιπαρά κορίτσια που έχουν πόρους. Έχει 2 πλευρές το pad, ένα που είναι flat και ένα που έχει κάτι μπιρμπιλάκια. Τα μπιρμπιλάκια τα εφαρμόζεις στο υλικό στις προβληματικές, ας πούμε, εισαγωγικά περιοχές όπου έχεις τους πόρους σου, και με την υπόλοιπη πλευρά, την ίσια, τη flat, περνάς όλο στο άλλο το πρόσωπο. Είναι τέλεια και για επαγγελματική χρήση και για σένα στο σπίτι, γιατί είναι τόσο ωραία, τόσο ενυδατικά και νιώθεις εκείνη τη στιγμή αυτό το cooling effect και νιώθεις ότι λειτουργεί το προϊόν. Πραγματικά μέσα σε δευτερόλεπτα βλέπεις τους σπόρους σου πιο συρρυκνωμένους. Δηλαδή, αν το βάλεις πριν το μακιγιάζ σου, βλέπεις διαφορά άμεση.
που το έχω δει με ελάχιστα προϊόντα, πόσο μάλλον με κάτι τόσο super οικονομικό. Πάρτα, εγώ δυστυχώς δεν έχω κωδικό με τη My 7 Days, αλλά έχουν οι φίλες μου πάρα πολύ συχνά για να πάρεις ακόμα πιο οικονομικά. Και θέλω να δοκιμάσω και άλλα pads με διαφορετικά συστατικά. Εδώ έχω από Pretty Move την εταιρεία της Σινατσάκη, η οποία μου το έχει στείλει και θα το λέω και θα το ξαναλέω, χίλια ευχαριστώ. Όταν μεγάλες εταιρείες στέλνουν σε μικρότερα account, αυτό δηλώνει και το σωστό σκεπτικό που έχουν γύρω από τη δοκιμή και το λανσάρισμα των προϊόντων τους. Είναι ένα face scrub το οποίο έχει πολύ ήπιο scrub. Πολύ ωραίο στην επιδερμίδα, νιώθεις το δέρμα σου μετά, ενώ είναι πολύ καθαρό να είναι και full ενυδατωμένο, δεν είναι σαν αυτό της ελιάς που έχει Apivita που σου δέρνει για την ψυχή. Πάρα πολύ ωραίο, από τα καλύτερα προϊόντα που έχει Pretty Move και γενικά είναι πολύ ωραία εταιρεία. Επομένως έχετε στα υπόψη σου αν θες να δοκιμάσεις κάτι. Συνεχίζω με προϊόντα για το πρόσωπο. Έχω αυτό το τέλειο τόνερ με οξέα που έχει η Fluff. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο, είναι για βραδινή χρήση. Βέβαια εγώ και το πρωί το χρησιμοποιούσα, αλλά κυρίως λόγω των οξέων θα πρότεινα να το χρησιμοποιήσεις βράδυ, μην έχεις ευαίσθητο δέρμα και εκτεθείς στον ήλιο. Βέβαια αν έχεις ευαίσθητο δέρμα μην ακούς εμένα τι σου προτείνω για δερμοκαλλιτικά, θα ακούς τον δερματολόγο σου, αν τα λέμε και αυτά. Πάρα πολύ ωραίο, αν επιμείνεις στους σπόρους, επίσης ένα προϊόν που θα δεις ότι κάπως, όχι συρρυκνώνονται, κάπως ρε παιδί μου είναι λίγο πιο κλειστή, πιο συμμαζεμένη, πιο περιποιημένη πριν όταν το εφαρμόσεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο, Fluff εγγύηση, Fluff έχει βγάλει και νέα skincare σειρά προϊόντων με πολύ πιο εξελιγμένα συστατικά. Είχαμε κωδικό της προάλλες και θα έχουμε ξανά. Πάρα πολύ ωραία, εκμεταλλεύσου το και εννοείται. Είναι ενεργός ο κωδικός μας με το Beauty Lovers Land την ώρα που ακούς το βίντεο και έχεις μείον 10% έκπτωση την ώρα που στα λέω. Τώρα, τα toner της Fluff, τα serum της Fluff, καθαριστικά προσώπου και η νέα σειρά skincare της Fluff είναι συγκλονιστικά και θα σου έχω βίντεο με αυτά την επόμενη εβδομάδα. Πάρε, θα δεις πώς λειτουργούν, θα τα πούμε και εδώ εμείς, αλλά είναι φοβερά. Τέλος, ένα ακόμα συγκλονιστικό προϊόν που μου έχει τελειώσει καιρό, αλλά τώρα στο δείχνω, από τη My 7 Days, είναι η Detox μάσκα, η οποία είναι 2 σε 1, είναι άργυλος με scrub μαζί. Μπορείς να το εφαρμόσεις σαν scrub, να το κάνεις και να ξεπλύνεις το πρόσωπό σου, μπορείς να το αφήσεις λίγο έτσι να πετρώσει και να το ξεβγάλεις μετά. Είναι επίσης, παιδιά, το έχω πει για 3 προϊόντα σε αλλά τι να πω, που όντως το βλέπεις αυτό, το δέρμα σου τρίζει από καθαριότητα, Γενικά τα scrub ταράζουν πάρα πολύ το pH της επιδερμίδας μας και συνήθως μετά πιάνουμε το δέρμα μας και είναι τραχή, είναι αφυδατωμένο. Η My 7 Days έχει βρει τη χρυσή τομή και δεν είναι τίποτα αφυδατωμένο πάνω μας, αντίθετα είμαστε ενυδατωμένοι μέχρι τα μύχια της ψυχής μας. Πάρα πολύ ωραίο, ξαναλέω, έχει συνέχεια κωδικούς, θα το πάρεις με έκπτωση και είναι πολύ ωραίο προϊόν. Τελείωσα το πρόσωπο, πάμε στο σώμα. Θα βάλω λίγο γκλώσσα μου γιατί νιώθω ότι μιλάω και το τρώω. Πάθει μανία με τα γκλώσσα το τελευταίο διάστημα, ειδικά αυτό εδώ από MUA που είναι κραγιόν γκλώσσα, είναι αυτό που φοράω και τώρα και το κραγιόν και το γκλώσσα. Και έχουμε να δούμε από MUA, θα σου κάνω εγώ ένα full face κοντά στα γενέθλιά μου, να σου δώσω και ένα κωδικό κοντά στα γενέθλιά μου για να το τεινάξεις το τέτοιο. Stay tuned. Πάμε σε προϊόντα σώματος. Και θα ξεκινήσω από το Body Butter, το Powder Tornado από τη Scandal Beauty. Λοιπόν, το Body Butter έχει μια συγκλονιστική μυρωδιά πούδρας, πάρα πολύ ωραία, αλλά το ένιωθα βαρύ στην επιδερμίδα μου. Προτιμούσα να το έχω για πόδια, έτσι να ενυδατωθούν τίγκα, να είναι πολύ ωραία. Αλλά όταν ανέβαινε στον κορμό το ένιωθα βαρύ. Εγώ γενικά έχω με τα Body Butter μεγάλη δυσκολία να μου αρέσει κάτι. Αν είσαι όμως full αφυδατωμένη, εδώ είσαι. Είναι η λύση σου, θα σε σώσει, πάρα πολύ ωραίο προϊόν, Scandal, ελληνική εταιρεία, ξέρουμε, εμπιστευόμαστε. Αλλά από μένα ήταν όχι λόγω της βαριάς σύστασης για τα δικά μου δεδομένα. Αυτό όμως που ήταν super ναι και είναι της ίδιας σειράς, για να καταλάβεις ότι δεν είναι οι σειρές που είναι τι ταιριάζει στον καθένα μας, είναι το Body Scrub, το Detox, το οποίο είναι με θαλασσινό αλάτι και ενεργό άνθρακα. Είναι κάτι μαύρο μέσα. Να το, δεν έχει μείνει τίποτα. Μυρίζει αυτή την πολύ ωραία ακριβή πούδρα. Δεν μου μυρίζει την πούδρα της καθαριότητας και το Body Butter. Είναι αυτό της ακριβής επεξεργασμένης πούδρας. Παιδιά, το σώμα σου θα σε ευγνωμονεί. Είναι πολύ ευγενικό, γιατί εμένα τα σκράπ πολλές φορές τείνουν να μου ερεθίζουν κάπως στο σώμα. Είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ ευγενικό και μετά τρίζεις από καθαριότητα. Θα προτιμούσα να έχει πιο λεπτούς κόκκους,
Αλλά επειδή δεν ερυθεί στο δέρμα μου δεν με ενοχλεί. Αλλά γενικά εγώ είμαι φαν των πιο λεπτών υφών και κόκκων στα scrub. Πάρα πολύ ωραίο σκάνταλ εγγύηση. Είχε και γενέθλια τώρα η Άννη του σκάνταλ προσφάτως. Χαρές και πανηγύρια. Ένα προϊόν που έλειωσα, μου το είχε κάνει δώρο η ξαδέρφη μου η Σοφία που την υπεραγαπώ. Είναι το Sugar Body Scrub από Natura Siberica. Γενικά είναι από τα πιο ωραία οικονομικά scrub που έχει η Natura Siberica. Αυτή εδώ η σειρά είναι οικονομική τη σειρά νομίζω. Αυτό είναι με το ρόδι. Έχει την τέλεια, το έχω φάει όπως βλέπεις, έχει μείνει ελάχιστο. Έχει την τέλεια υφή body butter, δηλαδή είναι αυτό σαν τη ζάχαρης ας πούμε, που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, δεν θέλω να είναι πολύ χοντρή η κόκκι. Και έχει μέσα σαν κομμάτια ροδιού, είναι πολύ αληθινό και αυτά που είναι σοκολάτα τέτοια, είναι πραγματικά θες να βγάλεις κουτάλι και να τρως. Αλλά μην το κάνεις, στο έχω ξαναπεί. Πάρα πολύ ωραία, η μυρωδιά δεν με πέθανε, δεν είναι από τις αγαπημένες μου γενικά εμένα με το ρόδι. Έχω μια love-hate relationship. Και σαν φρούτα μου αρέσει πολύ να το τρώω ομό, αλλά δεν μου αρέσει χυμούς και κάπως. Αλλά πάρα πολύ ωραία σύσταση. Δεν με ενοχλούσε η μυρωδιά, δεν έχει κάποια κακή μυρωδιά. Αλλά εγώ είμαι πιο πολύ τη σοκολάτας, καραμέλα, στα σκράμπ. Αυτό είναι λίγο πιο γλυκερό. Οπότε γι' αυτό δεν ήμουν πολύ φαν. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Τώρα βάζω ένα σκράμπ από ανάπλαση, το οποίο παιδιά έχει μέσα σαν κομμάτια σοκολάτας, αυτά που βάζουμε πάνω από το παγωτό. Αλλού. Όταν λέμε αλλού, δεν το σχολιάζω, συγκλονιστικά. Και της ανάπλασης. Και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Ένα επίσης πολύ ωραίο ήταν αυτό από Fluff, το οποίο το βρίσκεις τώρα σε έκπτωση, θα ξαναπώ. Είναι το White Tea and Lotus, είναι από τη σειρά που είχε την πιο καινούρια, με τα caramel, με τα lemon, με τα μαλλί της γριάς, τέτοιες μυρωδίες, εξαιρετικό. Αυτό είναι της καθαριότητας, το White Tea and Lotus πλησιάζει πολύ σε μυρωδιά καθαριότητας και τα body lotion αυτής της σειράς είναι συγκλονιστικά. Αλλά και τα body scrub, έχει αυτή την ωραία υφή της ζάχαρης scrub, πολύ ενυδατικό, το δέρμα σου είναι μετά τζιτζιλόνι καινούριο. Γενικά να κάνεις το scrub σου μια φορά την εβδομάδα, ίσως και δύο, εγώ το κάνω συνήθως μία φορά. Και για να νιώσεις το experience ότι περιποίησε έξτρα, αλλά και για να δεις διαφορά στην υφή του δέρματός σου. Γιατί ξέρεις, όταν βάζουμε τις κρέμες, ενώ έχουμε νεκρά κύτταρα κλπ, παρότι είμαστε καθαροί, κάπως δεν θα απορροφηθούν σωστά από το δέρμα. Δεν θα πιστέψεις αυτό που θα σου πω. Είναι λοιπόν η Brazilian Love, είναι το dupe της Brazilian Bam Bam από τη Sol de Janeiro. Έχω κάνει 40 λεπτά αυτό το γύρισμα και μου έχει κολλήσει, δεν θυμάμαι πώς είναι. Αυτή είναι της εταιρείας Twinkle Moon. Παιδιά, την έχω βάλει και σε πολύ καλές κρέμες, σε κάποιο βίντεο κρέμες, την προτείνω για κρέμες σώματος, αλλά δεν ξέρω τι έπαθε η σύστασή της, από ένα σημείο και μετά μου προκαλούσε εφίδρωση. Δεν ξέρω τι κακό τη βρήκε, ενώ είναι η ίδια μυρωδιά, είναι συγκλονιστική η μυρωδιά αυτή, μου προκαλούσε εφίδρωση. Και την έβαζα μετά τον μπάνιο να υδρώνω, σαν το γουρούνι και να λέω γιατί συμβαίνει αυτό σε μένα. Πολύ στεναχωρήθηκα, γιατί η μία κάνει 30 ευρώ και αυτή κάνει 4, 5, 6 ευρώ. Αλλά παιδιά, ναι. Με βρήκε αυτό το κακό. Επομένως δεν την πρότεινα. Μπορεί να σου συμβεί και εσένα. Και αρχίζει να υδρώνεις. Και λες, όπα, τι μου πρότεινε το μελιμιά. Γιατί μου συμβαίνουν αυτά. Τελείωσα ένα ακόμα φρόλιτρο από Καρίστα. Αυτό είναι το μάγκο. Ξέρεις ότι έχω αιμονή με το μάγκο. Είπα και χθες μια χυμουδάρα μάγκο με στη λαλάκα. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ έτσι ενυδατικό για το δέρμα. Κάνει τόσο όσο αφρό θέλεις. Μυρίζει όλο το μπάνιο. Έχει πάρα πολύ ωραίες μυρωδιές Καρίστα. Θα έχουμε και κωδικό εκ νέου το Μάιο για να μπορέσεις να τα πάρεις και πιο οικονομικά. Τώρα η Καρίστα έχει φτιάξει τέλεια πασχάλινα πακέτα, 2+1 προϊόντα. Επομένως θα μπει στο site της και να τα τσεκάρει. Λοιπόν, πάμε στα μαλλιά. Έχω τελειώσει ένα dry shampoo. Είμαι με τα φεγγάρια μου με το dry shampoo. Πότε θέλω στη ζωή μου, πότε δεν θέλω. Όταν παίρνω το Batiste θέλω ή το κλασικό ή θέλω αυτό της φρεσκάδας που έχει κάτι λεμονωτό που μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει και λεμόνια πάνω, άρα γι' αυτό πανέξυπνη. Είναι το πιο classic και budget friendly dry shampoo. Δεν τα πολύ επιλέγω γιατί μετά μου προκαλούν μεγάλη ξηρότητα στο κεφάλι και δεν είμαι φαν. Αλλά ξέρεις, για τις πολύ δύσκολες στιγμές υπάρχει πάντα ένα στο σπίτι έτσι αφημένο κάπου. Λοιπόν, πάμε να σου δείξω άλλη μία μάσκα μαλλιών, τη Smooth Kera, την από Scandal. Δεν ξέρω πόσα τέτοια σου έχω δείξει έμπτης και πόσα θα τελειώσω ακόμα. Είναι ένα από τα μυστικά μου ώστε το μαλλί μου που είναι πιο επεξεργασμένο και από lace πατατάκια να είναι τόσο smooth, τόσο ζωντανό και όπως το βλέπεις εσύ στην κάμερα και αν το δεις από κοντά. Οι συμφοιτήτριές μου στη σχολή πάντα με ρωτούσαν το δικό μου μαλλί ή αν φοράω τρέσα, γιατί τους φαίνονταν απίθανο ότι ένα μαλλί είναι τόσο έντονα βαμμένο, τόσο επεξεργασμένο και τόσο υγιές.
Κι όμως, παιδιά, δεν είναι τρέσα, είναι το μαλλί μου. Το μου έχει τύχει και στον ΟΑΣ. Να έρθω μου το πιάσουν κιόλας. Που θα ήθελα, άμα δεν ξέρεις κάποιον, να μην του πιάνει τα μαλλιά. Γνώμη μου τώρα. Κάνω ό,τι θες, αλλά μην του πιάσει τα μαλλιά. Και ένα μυστικό των μαλλιών, παιδιά, είναι η θερμοπροστασία. Το οποίο το έμαθα πιο μεγάλη, έτσι, πιο μεγάλο μπεμπέκα. Το Heat Protection πάλι από τη Scandal, θα μου πεις, παιδιά, θέλω να σας πω ότι ούτε καν έχουμε συνεργασία με τη Scandal. Πραγματικά τα λατρεύω αυτά τα προϊόντα και σας έχω πει, π.χ. κερατίνη δεν μου έχει κάτσει καθόλου, δεν μου αρέσει και το έχω δηλώσει και στην Άννα και σε εσάς. Το Heat Protection είναι συγκλονιστικό γιατί και ξεμπερδεύει εξαιρετικά τα μαλλιά και κρατάει, κλειδώνει την ενυδάτωση που έχεις δώσει με τα προηγούμενα προϊόντα της Scandal και το μαλλί σου δεν παθαίνει τίποτα. Βέβαια, προσπάθησε να μην επεξεργάζεσαι συχνά τα μαλλιά σου με θερμότητες κλπ. Για να μην έτσι τηγανίζονται, αλλά είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν. Συνέχεια έχει εκτός επίσης και Scandal και το αγαπώ πάρα πολύ. Λοιπόν, παιδιά, έχει γίνει χαμός και viral αυτό το σαμπουάν, το οποίο είναι το Bond Repair από την Elvive. Αυτή υποτίθεται είναι πιο επαγγελματική σειρά σε σχέση με τα κλασικά Elvive του σούπερ μάρκετ. Το είχα πάρει από ένα μαγαζί στην Αγία Σοφία, το οποίο έχει μέσα, είναι χαοτικό, έχει τα πάντα μέσα, καλλιτικά, λίμες, ό,τι μπορείς να φανταστείς, αλλά δεν θυμάμαι πώς το λένε. Και το βλέπα παντού να διαφημίζεται. Βέβαια δεν έχω πάρει όλη τη σειρά, αλλά με αυτό δεν είδα κάτι ιδιαίτερο, να σας πω και την αλήθεια. Δεν παρατήρησα, άσε που μου τελείωσε γρήγορα, επειδή είναι το μικρό τζεριτζάντζουλο, αλλά δεν παρατήρησα και κάποια super duper ενυδάτωση στα μαλλιά μου, να σου πω την αλήθεια. Ενώ και με τη Scandal και με τα L'Oreal Professionnel και με τα Goldwell, απευθείας βλέπεις τα μαλλιά σου αλλαγή, δηλαδή σε 2 λουσίματα βλέπεις το μαλλί σου. Εδώ αυτό μου έβγαλε εμένα 6 λουσίματα, πολύ σας λέω, και δεν παρατήρησα. Να, επομένως, δεν ξέρω, δεν το ξαναγόρεσα. Και κλείνω τον κόλαφο αυτό το βίντεο με ένα body mist πάλι από Scandal. Πολύ Scandal είχα σε αυτό το βίντεο, τελείωσα όλα μαζικά τη Scandal. Είναι το Sweet Heaven, αυτό το έχω τελειώσει καιρό, είναι η αλήθεια. Δυστυχώς τα mist της Scandal δεν έχουν διάρκεια πάνω μου. Βέβαια κανένα mist σχεδόν, πέρα από το Poseidon που και αυτό από ένα σημείο και μετά τη χάνει τη διάρκεια του, δεν έχει διάρκεια πάνω μου. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με το pH του δερματός μου, ωστόσο μου άρεσε πάρα πολύ, ξέρεις, να ψεκάζω λίγο τα μαλλιά μου, να ψεκάζω την ώρα που κάνω βίντεο, έτσι να κάνω ένα refreshing. Αλλά δυστυχώς δεν έχει διάρκεια. Φίλοι μου αγαπημένοι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σου άρεσε. Ξέρω πόσο πολύ αγαπάς τα empties. Επομένως είχαμε καιρό τώρα να κάνουμε και ήθελα πολύ έτσι να σουσουδιάσουμε. Πριν φύγεις από αυτό το βίντεο, κάνε εγγραφή, like, σχόλιο και μην ξεχνάς να πατάς το κουμπί των ειδοποιήσεων για να σου υπενθυμίζετε πότε ανεβαίνει βίντεο. Έλα στα άλλα social και σου υπενθυμίζω ο κωδικός με το Beauty Lovers Land που θα βρεις τα πάντα κάτω στο κουτί της περιγραφής. Είναι ενεργός μέχρι και αύριο. Επομένως, κάνε τις αγορές σου σε εταιρείες που δεν θα βρεις συχνά τέτοιους κωδικούς και άμα σου άρεσε θα τον επαναλάβουμε γιατί το Beauty Lovers Land είναι εδώ και μας στηρίζει. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή σε ένα ακόμα βίντεο στο Mail Me Up της καρδιάς σου και από εμένα φιλί μεγάλο. Είμαι GG baby, φωνάζω το όνομά μου σαν το baby. Τώρα είμαι GG baby, στο κεφάλι μου και μου τις τρύπες. I thought you were my GG baby. Πάρω ακούς την Παόλα Ρεβενιώτη, κάθομαι εδώ πέρα. Και να λέτε, εγώ σας αγαπώ. Πιο δυνατά!